σε μια περίοδο ιδιαίτερα δύσκολη και ασταθή για την ευρύτερη περιοχή μας, όπου οι πολεμικές συγκρούσεις εκτελήσονται πλέον στη γειτονιά μας και το περιβάλλον ασφάλειας μεταβάλλεται διαρκώς, το προσωπικό της ταξιαρχίας συνεχίζει να επιδεικνύει ετοιμότητα, αποφασιστικότητα και ακλόνητη προσήλωση στο καθήκον. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Είχε το ανέσπερο φως της Ανάστασης να γεμίσει τις καρδιές όλων με υγεία, δύναμη, πίστη και ακλόνητη ελπίδα. Ας αποτελέσει φόρο ενότητας, αποφασιστικότητας και αγωνιστικού φρονήματος, ώστε με τη συλλογική προσπάθεια να συνεχίσουμε τον δρόμο της ευθύνης και της δικαίωσης. Με την ευχή και την ελπίδα ότι σύντομα θα αξιωθούμε να γιορτάσουμε την Ανάσταση ελεύθερα στην Κερίνια, στην Αμόχωστο, τον Απόστολο Ανδρέα και σε κάθε γωνιά της κατεχόμενης Πετρίδας μας. Εκεί όπου χτυπεί η καρδιά της μνήμης, εκεί όπου η ιστορία και η ελπίδα του κυπριακού ελληνισμού μας καθοδηγεί.